Γεια σας, θα συνεχίσουμε στο part 2 από κάποια βασικά πράγματα που θα σας δείξουμε στο Minecraft, στο Sky Army στο server. Θα παίξει πάλι ο Ζήσης. Τι στο... Κάνουμε refresh. Μπας και πιάσει. Ωραία. Ωραία, μπήκαμε στο server, μισό λεπτάκι να κάνει login. Εντάξει, δεν χρειάζεται, είχα μπει από πριν. Είχα μπει από το part 1. Λοιπόν, Πατάμε, factions, να συνεχίσουμε το σπίτι. είμαστε εδώ στο σπίτι που είχαμε φτιάξει με την ασπίδα. Και τα πράγματα. Και θα σας δείξουμε και άλλα πράγματα στο Minecraft. Παίρνεις πάλι το torch και συνεχίζεις το mine. Άμα θες να βρεις coal και τέτοια. Άμα... Το coal είναι σημαντικό για το φούρνο, για να ψήνεται. Ναι. Και για τα torches. Ναι. Λοιπόν. Μάικ, τι άλλο να τους πούμε, ρε. Λοιπόν. Τώρα θα σας μάθουμε πώς να κάνετε ένα πολυτελές σπίτι, αλλά στην επιφάνεια. Λοιπόν, παίρνουμε τα πράγματα. Τα σπάμε όλα. Συγγνώμη για τη διακοπή. Και συνεχίζουμε. Τώρα πάμε να κάνουμε... Τώρα πάμε Συγγνώμη, να... απλά επειδή είχαμε κάποια τεχνικά προβλήματα. Μισό λεπτό, παιδιά, μισό. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε τώρα στο mine. Πάμε να σας δείξουμε το... Το είδατε και εσείς αυτό. Λοιπόν, πάμε να σας δείξουμε... Τώρα θα κάνουμε ένα home στην επιφάνεια. Λοιπόν, Καλύτερα να πάρουμε το κρεβάτι. το έχω πάρει. Τα έχω πάρει όλα. Σε έχω προλάβει. Σίγουρα. Σε έχω προλάβει. Και το. Τα πάντα έχω πάρει. Όπως βλέπετε, τα έχουμε πάρει όλα. Τα έχω πάρει. Κρεβάτι. Εντάξει. Παίρνετε όσο ξύλο γουστάρετε. Θα σας έλεγα καλύτερα να το φτιάξετε κανένα βουνό. Εγώ θα το φτιάξω πρόχειρα. Εδώ κοντά. Γιατί συνήθως σε αυτόν τον κόσμο μας τα Μα- χαλάνε. Έχουν hack κάποιοι και βρίσκουν κατευθείαν που το σπίτι μας. Αλλά μισό. Εδώ βρήκαμε ένα σπίτι, αλλά Βασικά δεν έχουν hack. Απλά ο Μιχάλης έκανε μια βλακεία. Τους έκανε τύπη accept. δεν το είχα κάνει. Sorry. Σε αδίκησα. Τώρα μην χαλάμε το σπίτι και κάνουμε το ίδιο. Οπότε φτιάξεις λίγο. Ωραία, αφού πάμε με τα σκαλάκια. Αυτό είναι το καλό με τους servers. Δεν μπορείς να πάρεις πράγματα. Το εγώ είναι ότι σε χαλάει. Μισό λεπτάκι, παιδιά. Πάμε πάνω γιατί βρήκα φράχτη. Και παιδιά, φράχτη δεν βρίσκεις εύκολα. Ειδικά όταν δεν ξέρεις πώς φτιάχνεται. Ξέρω που φτιάχνετε, απλά βαριέμαι να το φτιάξω. Το βλέπετε εκεί πέρα. Εκεί ακριβώς θα πάμε να χτίσουμε το σπίτι. Έχει και λίγο νερό. Να από ό,τι βλέπατε. Να είδατε, θα το φτιάξουμε εκεί που είναι η πέτρα. Μια χαρά. Θα βάλουμε και το φράχτη για να μην μας εμποδίζει το νερό. Όχι, και αυτός είχε κάνει με σπόρους. Αλλά τους διέλυσα. Εντάξει, μόνο ποιος τους χρειάζεται τους σπόρους. Μανιτάρι, παιδιά, μανιτάρι. Και ο ηλίθιος δεν έκανε κλείδωμα. Ναι, δεν έκανε claim. Γιατί με το claim δεν μπορεί να σε καταστρέψει κανείς. Μπορούμε να Στάνταρ κάνουμε θα claim για να μην μπορούν να το κάνουν. Ναι. Πάω στο απέναντι σπίτι μια. Να δω και πάω εκεί μετά. Λοιπόν. Παιδιά, μάζεψε 41, είναι μια χαρά. Πέφτω. Καλή ιδέα αυτή, καλή. Να τη χρησιμοποιήσετε και εσείς αυτήν την ιδέα. Για να μην πέσετε ποτέ. Τώρα ρε φίλε, γάμο το δηλαδή. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε τώρα να χτίσουμε το σπίτι. Iron. Είδατε παιδιά, με την πρώτη. Και coal. Να δείτε πώς είναι το coal. Να, αυτό σας έλεγα. Δεν μπορούν να το καταστρέψουν. Γιατί οι painkiller τα έχουν κάνει. Για claim. το iron μπορούμε να το πάρουμε. Όχι. Ας δεν φύγουμε είναι. τότε, δυστυχώς. Αυτό είναι η βλακία με το server. Αν και εμείς σας δείχνουμε γενικά κάποια πράγματα. Έχει και πιο πέρα. Και τώρα θα πάμε να χτίσουμε το σπίτι αφού πάμε. Αυτό μας επιτρέπει. Τώρα μάλιστα. Τώρα μιλάμε σωστά. Άρε φίλε. Άρε τι τραβάω. Όπως βλέπετε πήραμε το coal και τώρα πάμε να χτίσουμε το σπίτι. Καταρχάς, άμα θέλετε να ψήσετε και να κρατάει για πολλή ώρα, χρησιμοποιήστε coal.
Άμα θέλει να ψήσετε για 2 δευτερόλεπτα, χρησιμοποιήστε ξύλο. Εντάξει, εντάξει. Συμβούλιο. Έλα τους πεντίκι. Ωραία φίλε, μου τους πάνε πεντίκι. Και τώρα πάμε να χτίσουμε. Τώρα που βραδιάζει ξανά, δεύτερη φορά. Πάμε να χτίσουμε το σπίτι βραδιάτικαν και δεν είναι πολύ καλή ιδέα το βράδυ. Τέλεια. Πολύ ωραία φίλε μου. Πολύ ωραία, χάσαμε που ήταν το σπίτι. Εντάξει, μωρέ, θα το χτίσουμε εδώ. Όχι, εδώ έχει πολλά δέντρα και μου τις πάνε τα δέντρα. Το βρήκα, νομίζω πως το βρήκα. I think I found it. Μιχάλη, Μάικ, σταμάτα να κλείσει την πόρτα. Εντάξει. Καμώ το όλο πηδάει μόνο το αυτό. Λάγκαρα, guys, λάγκαρα. Ωραία, εντάξει. Είχα κολλήσει μέσα σε ένα μπλοκ. Αυτό γίνεται μέσα σε servers. Στο συγκεκριμένο σερβερ πάντα κολλάνε στα μπλοκ. Για κάποιο λόγο. Λουλούδια. Παίρνει και λουλούδια, πάω και βρείτε κάμια κομμενίτσα εδώ πέρα. Καλά, εντάξει, τώρα αυτά μην τα πιστεύετε. Έχει πολλές κομμενές. Παρόλο που έχει. Εντάξει, τώρα μην σας δείχνω. Καμώ το μπλοκ, έχω κολλήσει το μπλοκ. Να σου βάλουμε λίγο ένα τόρτσο να βλέπουμε. Τι τόρτσε, εδώ έχω κολλήσει. Τόρτσι λέγεται πυρσό στα ελληνικά. Καμώ το. Είδατε, έχω κολλήσει. Δεν με αφήνει. 1, 2, 3. Και τώρα θα πάμε κάτω να χτίσουμε κοντά στη θάλασσα. Και μαδέψε ένα πρόβατο. Θα χτίσουμε εσύ κοντά στη θάλασσα το σπίτι. Ναι, κάπου εκεί. Καλύτερα να κατεβούμε το βουνό, γιατί μου τους πάει. Τώρα. Πάνω που η συμβουλή λέει να χτίσετε πάνω στο βουνό, κατεβείτε από το βουνό. Άμα είστε σε αυτό το σερβερ. Καλύτερα σε αυτό το σερβερ να χτίζετε κάπου απομακρυσμένα για να μην βλέπουν οι άλλοι. Ωραία. Εδώ έχει λάβα, Να ωραία. ξέρετε όταν έχει λάβα, Έχει παντού coal, diamonds, iron, gold. απλά προσέξτε μην πέσετε. Εγώ... Πατήστε shift. Σας το λέω από καλή μου Να, εμπειρία. πατήστε shift για να μην πέσετε. Όταν πατάτε Εντάξει, πατημένο τώρα δεν θα shift, πάμε στη λάβα, αλλά γενικά να ξέρετε ότι. δεν έχω φαγητό. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, Να ξέρετε ότι στη λάβα υπάρχει αέριο. Όπως είπαμε. ωραία. Λοιπόν, αφού φάγαμε, Βάζουμε ένα τόρτσο να βλέπουμε και να χτίσουμε το σπίτι. λέω να το χτίσουμε. Εδώ είναι πολύ καλά. Ας βάλουμε ένα τόρτσο. Έναν. Αράχνη, παιδιά. Αράχνη. Να ξέρετε ότι υπάρχει ζώδια και αράχνη. Και δεν είναι μόνο μία. Έφερε και τη γυναίκα. Τη γυναίκα του, ξέρω. Τι σκάτα είναι. Και τώρα- να στήσουμε το σπίτι. Καλύτερα από. Σκελετός. Με πέτυχε. Άμυνα. Άμυνα. Σκελετός. Να, πατήστε. Και κάντε σπίδα με το bow. Με το bow, λέω, καλά. Είδατε που τα πεκρού. Απλά η ασπίδα και αυτή κάθε. Και τους διαλάσει. Να μ' σε πάνω. Μου το πώς με πέτυχε. Αυτό είναι το θέμα ότι Είναι λίγο σπαστικό. δύσκολο να χτίζεις το βράδυ. Γι' αυτό προσέχτε ποια μέρα χτίζετε. Δεν θέλω επειδή βαριέμαι να σπάσω τα... Εντάξει, καμιά φορά μπορεί να χρειαστεί να είναι πολύ χρώμα το σπίτι. Ναι, άμα βαριέσαι να πάρεις να πάρεις ξύλο και είναι νύχτα. Μάλλον δεν μας φτάνει το ξύλο. Οπότε Εγώ στάσουμε- κι άλλο. Ας κάνουμε ένα μικρό σπίτι. Άρε! Το ζόμπι. Τι από εδώ ρε. Εντάξει. Έτσι επιβιώνεις. Να ξέρετε, δεν ξέρω αν τα ξέρετε. Υπάρχουν και άλλοι 2 κόσμοι ακόμα. Το πού ήρθες εσύ ρε Παναγία. Υπάρχουν άλλοι 2 κόσμοι. Η πύλη του Ender. Του Ender λέω καλά. Και η πύλη του Nether. Όπου αυτά. Είναι η πιο τρομακτική κόσμο. Ας κάνει πιο δύσκολη. Λοιπόν, στον έναν κόσμο υπάρχουν παντού zombie pigman. Και στον άλλον υπάρχουν παντού τέτοιο. Endermans. Τα Endermans είναι κάτι ψηλά μαύρα πράγματα. Και που δεν όταν πρέπει τα- ποτέ να τα κοιτάς στα μάτια. Δεν πρέπει, ναι, όντως δεν πρέπει ποτέ να τα κοιτάς στα μάτια γιατί θα σου ερμήσουν κατευθείαν. Αυτά μπορούν να κάνουν teleport για κάποιο λόγο και είναι λίγο πολύ σπαστικό. Άμα τους σκοτώσεις, αν καταφέρεις να τους σκοτώσεις, παίρνεις τέτοιο. Enderpearl, που με αυτό το πράγμα μπορείς να εξφεντονιστείς και να πας όπου γουστάρεις. Αυτό το server από ό,τι βλέπετε λαγκάρει, διότι δεν με αφήνει να βάλω τα blocks μου. Να είδατε, λοιπόν blocks. Μου τα δίνει πίσω για κάποιο. Ξέρω τι φταίει.
Όταν Συγγνώμη για τη διακοπή και όπως λέγαμε. προέκυψε ένα σφάλμα. Και όπως λέγαμε και πριν, μην χτίζετε ποτέ με ένα σπίδα στα χέρια. Λαγκάρει αυτό το σερβερ. Λαγκάρει. Είδατε, φεύγουν τα blocks. Αλλά δεν πειράζει. Άρα! Με έριξε έξω από το σπίτι μου. How did you do that? Ωραία. Σάπια σάρκα, εδώ πέρα. Παίρνει το τσεκούρι. Ω, ζόμπι, παιδιά, ζόμπι, όχι, τι απάνω μου. Πάρ' το. Μπορείτε να κλείσετε τώρα εδώ, καλού κακού. Τι στο καλό συμβαίνει. Έχουμε κάποια λαγκαρίσματα. Μισό λεπτάκι. Έλα ζόμπι. Ευχαριστώ ρε, αμέσως. Οπότε τώρα βάλουμε το ταβάνι και τέλειωσε το σπίτι. Αν με αφήσει να χτίσω. Βασικά δεν χρειάζεται να χτίσετε παντού, απλά κάνετε αυτό. Και είστε συν κάτι blocks. Την μέρα πάλι μπορείτε να συμπληρώσετε το σπίτι, αν θέλετε, γιατί είναι ωραίο και έτσι. Λοιπόν, άμα δεν έχεις, σε περίπτωση που δεν έχετε ξύλο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε άλλο. Όπως. Καλά, εντάξει, τώρα μην μας ακούτε εμάς, κανονικά. Κανονικά να πάρετε πολύ ξύλο. Τώρα εγώ βάζω λάσπη επειδή δεν έχω dirt, επειδή δεν έχω wood. Τέλος πάντων. Μην το κάνετε εσείς, θα φαίνεται πολύ χαλό το σπίτι σας. Εδώ. Βάζουμε και wool, όχι. Θα βάλουμε λίγη πέτρα. Α, έχω και πέτρα, και δεν μου το ρωτήσω ώρα. Εδώ. Αυτό είναι ένα πρόχειρο σπίτι τώρα, γιατί δεν έχουμε τα υλικά και το χρόνο να φτιάξουμε το κακό. Και θα βάλουμε εδώ ένα κρεβάτι. Εδώ όμως είναι μια χαρά, ορίστε. Το κρεβάτι. Το βάζουμε εδώ στην άκρη, από εδώ που είναι πιο ωραίο. Βάζουμε εδώ crafting table. Βάζουμε εδώ το φούρνο. Τι άλλο. Και ό,τι χρειάζεται. Μπορείτε να φτιάξετε και καναπέ. Δείτε πώς. Βάζεις ένα έτσι. Εδώ και εδώ και εδώ. Κάνουμε και βάζουμε ένα καθισματάκι από εδώ. Για να είναι ωραίο. Μια πολυθρόνα. Ναι. Όχι από εδώ γιατί είναι λίγο χάλια. Το βάζουμε εδώ. Όχι ρε μότο. Εντάξει, τώρα θα βάλουμε πάλι Εδώ και καλά να το κοιτάει. Μπορούμε να χτίσουμε και τραπεζάκι. Κανονικά βάζεις ένα έτσι. Ένα έτσι. ας πούμε. Και τώρα εγώ δεν έχω ξύλο, γι' αυτό αφήστε εδώ. Και φτιάχνεις πλακάκια. Βάζεις δηλαδή πάνω. Πώς λέγονται να δεις τώρα. Δεν το θυμάμαι τέλος πάντων. Εντάξει. Θα το δείτε στο επόμενο βίντεο αν κάνουμε. Και αυτό το σπίτι είναι ένα απλό σπιτάκι που μπορείτε να επιβιώσετε. Ναι, μια καλύβα. Το βίντεο να σας άρεσε. Τέλος το part 2. Τέλος το part 2. Κάντε subscribe, κάντε like. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!